Να δώσουμε όμως τώρα το λόγο, αγαπητοί φίλοι, στον Διευθυντή του τομέα ψυχικής υγείας. Είναι ο Διευθυντής της Ψυχιατρικής Κλινικής Ενηλίκων και επιστημονικός υπεύθυνος του Ξενώνα Ψυχοκοινωνικής Αποκατάστασης Αριάδνη Βόλου, στον κύριο Κωνσταντίνο Ασπραντάκη, ο οποίος θα μιλήσει με θέμα η διαχείριση της συναισθηματικής εμπλοκής της οικογένειας ατόμου με ψυχική νόσο στη βελτίωση της ψυχοπαθολογίας των ασθενών μας. Ανάγκη δικτύωσης των οικογενειών με τις δομές ψυχιατρικής φροντίδας. Κύριε Ασπραντάκη. Ευχαριστώ. Κύριε Υποδιοικητά της Πέμπτης ΥΠΕ, αγαπητή συντονίστρια του έργου της Υγειονομικής Περιφέρειας, συνεργάτες, εκπρόσωποι των τοπικών, θρησκευτικών και πολιτικών αρχών, φίλες και φίλοι. Καταρχάς, να εκφράσω την ευχαριστία μου προς την πρόεδρο του Συλλόγου και φίλη, την κυρία Δημητρίου, που με εμπιστεύτηκε και μου ζήτησε να μοιραστώ μαζί σας κάποιες εμπειρίες γύρω από το ρόλο της συναισθηματικής εμπλοκής της οικογένειας στην εξέλιξη της ψύχωσης. Επίσης, δράτω με της ευκαιρίας να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου και τις ευχαριστίες μου προς τους ανώνυμους συγγενείς και μέλη του ΣΟΠΣΗ, γονείς αρρώστων μελών, οι οποίοι μας βοήθησαν να κατανοήσουμε μέσα από τη συνεργασία μας βοήθησαν να κατανοήσουμε καλύτερα τους χρόνιους ασθενείς μας, μέσα από αυτό το εγχείρημα να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε πληρέστερα, και ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ προς τους ίδιους τους χρόνιους ασθενείς που μας δίδαξαν τόσα πολλά. Και μια μεγάλη αλήθεια που περιγράφεται τόσο βιωματικά όσο και στην βιβλιογραφία είναι ότι οι χρόνιοι ψυχοσικοί μας έμαθαν, μας δίδαξαν δηλαδή, πως δεν μπορούμε να τους ξεγελάσουμε. Πράγματι, ό,τι ισχύει για την συνέχεια μιας θεραπευτικής σχέσης, το ίδιο ισχύει και για την διάρκεια της. Συνεπώς, η ασυνέπεια, ο μη επαγγελματισμός, ακόμα και η αργοπορία στο ραντεβού με το θεραπευτή δεν γίνονται πάντα ανεκτά από το ψυχωτικό. Συνεπώς, ναι, δεν μπορούμε να τους ξεγελάσουμε. Ο χρόνιος ψυχωτικός, όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, στη μακρά πορεία του είχε δύο εχθρούς: την ψυχική νόσο και την κοινωνική προκατάληψη. Η πρώτη ελέγχεται όλο και περισσότερο με την πρόοδο της επιστήμης. Η δεύτερη εμφανίζεται πιο ανθεκτική, γιατί η επιστήμη δεν φτάνει, πρέπει να προχωρήσει και η ανθρωπιά. Όσοι εργαστήκαμε με τους χρόνιους ασθενείς, καταλάβαμε ότι πολλές φορές το πρόβλημα δεν ήταν οι ίδιοι, αλλά περισσότερο οι άλλοι. Ζήσαμε από κοντά τη σκληρότητα των λογικών, την απορριπτικότητα της κοινωνίας για όσους δεν είναι συνδεδεμένοι παραγωγικά με το δεδομένο σύστημα, την αδιαφορία της πολιτείας που για δεκαετίες θεωρούσε το ψυχιατρικό νοσοκομείο σαν τον κάδο απορριμμάτων της κοινωνίας. Κάποια στιγμή το απόστημα έσπασε, αναφέρομαι στο 85 με την ιστορία της Λέρου, και τότε η πολιτεία, για λόγους καθαρά πολιτικούς, υποχρεώθηκε να προωθήσει λύση. Τότε ακριβώς και ο ψυχιατρικός κόσμος
είδε με έκπληξη πόσο πιο όμορφη γίνεται η ψυχιατρική εάν έξω από τη θεραπεία ασχοληθεί και με την ποιότητα ζωής. Ή ακόμα πιο πέρα για το πόσο η φροντίδα ακριβώς για ποιότητα ζωής μπορεί να λειτουργήσει και θεραπευτικά. Ας έρθουμε όμως λίγο στο θέμα. Έχω ένα δεκάλεπτο ακόμα, κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ο ρόλος της για να μπούμε και στο θέμα μου, ο ρόλος της συναισθηματικής εμπλοκής της οικογένειας παίζει ένα καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη της ψύχωσης, λειτουργώντας είτε προστατευτικά όταν παρέχει η συναισθηματική εμπλοκή, όταν παρέχει προστασία χωρίς να πνίγει τον ασθενή, και ως επιβαρυντικός παράγοντας όταν κυριαρχεί το εκφραζόμενο συναίσθημα. Τι είναι το εκφραζόμενο συναίσθημα? Είναι ένας ιατρικός όρος, αγγλικά expressed emotion, ο οποίος καταγράφεται σε οικογένειες που χαρακτηρίζονται από υψηλά επίπεδα κριτικής, εχθρότητας και συναισθηματικής υπερεμπλοκής των μελών της οικογένειας. Τι κάνει αυτό το πράγμα? Υπάρχουν διάφορες μελέτες, πράγματι. Για πολύ λίγο χρόνο, δεν είχα διαθέσιμο χρόνο, μπήκα στο ίντερνετ να δω τι υπάρχει και εντυπωσιάστηκα από τις πρόσφατες μελέτες του 21, 22, 23, 24, που για άλλα θέματα δεν υπάρχουν, αναφορά με την συνάφεια του εκφραζόμενου, με τη συσχέτιση επί το ορθότερο, του εκφραζόμενου συναισθήματος στην επίπτωση της ψύχωσης. Αυτό που παρατηρείτε είναι ότι όταν καταγράφεται υψηλό εκφραζόμενο συναίσθημα, η συχνότητα υποτροπών της ψύχωσης αυξάνεται σημαντικά, ενώ το αντίθετο, όταν η οικογένεια λειτουργεί προστατευτικά χωρίς να ασφιχτιά το πάσχο μέλλον τους, όχι μόνο μειώνονται οι υποτροπές και ο χρόνος νοσηλείας, αλλά γενικότερα υπάρχει μια πιο ομαλή πορεία της όποιας ψυχοσικής διαταραχής, είτε οι απλούστερες είτε οι πιο σύνθετες, όπως είναι η σκιζοφρένεια. Συνεπώς, σαν επαγγελματίες ψυχικής υγείας, έχουμε ρόλο και υποχρέωση να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια προκειμένου να μειωθεί αυτό το εκφραζόμενο συναίσθημα. Μια από τις πιο πετυχεμένες μεθόδους μείωσης του ανεβασμένου, του υψηλού εκφραζόμενου συναισθήματος είναι οι οικογενειακές θεραπείες, αλλά γενικότερα η κάθε μορφή που προσέγγισης εννοώ, κάθε μορφή που συμβάλλει στην συναισθηματική εκφόρτιση των μελών της οικογένειας. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας θέτει μας έδωσε πληροφορίες ότι 1 στους 4 ασθενείς κάποια φορά σε άλλο χρονικό διάστημα θα νοσήσει, 1 στους 4 ανθρώπους, όχι ασθενείς, συγγνώμη, θα νοσήσει από κάποια μείζωνα ή ελάσσονα ψυχική διαταραχή. Και μας δίνει κάποια νούμερα που για λόγους οικονομίας χρόνου τη μετανάλυση θα ήταν πιο δόκιμο να την κάνετε μόνοι σας.
Οι πληροφορίες λοιπόν του ΠΟΗ είναι ότι 120 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο νοσούν από μείζωνα κατάθλιψη. 50 εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο νοσούν από επιληψία. 37 εκατομμύρια πάσχουν από την νόσο Αλτσχάιμερ και 24 εκατομμύρια νοσούν από σχιζοφρένεια. Δυστυχώς, 1 εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο άνθρωποι, 1 εκατομμύριο, προβαίνουν σε επιτυχούσες αυτοκτονίες, ενώ ένα ποσοστό 10 με 20 εκατομμύρια ανθρώπων κάνουν απόπειρες αυτοκτονίας. Οι αριθμοί επομένως δεν είναι ευίωνοι και χρειάζεται εγρήγορση τόσο των επαγγελματιών ψυχικής υγείας όσο και των φροντιστών των ασθενών της πολιτείας. Δεν θα ήθελα να καταχραστώ το χρόνο σας και να μην σας ταλαιπωρήσω άλλο και σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.